Εργαζόμενοι της χώρας, συνταξιούχοι, σπουδαστές, άνεργοι, εκπρόσωποι φορέων, εργατικών κέντρων, ομοσπονδιών και σωματείων. Από αυτό το βήμα σήμερα μου δίνεται η δυνατότητα να σας ευχαριστήσω όλους ολόψυχα για τη συμπαράσταση και την αλληλεγγύη που είχαμε 17 ολόκληρους μήνες τα σωματεία και οι εργαζόμενοι της ΛΑΡΚΟ από εσάς. Για το δίκαιο και έντιμο αγώνα που είχαμε για το μεροκάματο, τη διασφάλιση των δικαιωμάτων μας και τη συνέχιση της λειτουργίας της ΛΑΡΚΟ. Σας ευχαριστούμε από καρδιάς. Ο κύριος Χατζηδάκης και η κυβέρνηση, φέρνοντας κατά παραγγελία το αντεργατικό νομοσχέδιο προς ψήφιση, παίζουν το τελευταίο χαρτί υποτέλειας και δουλοπρέπειας στα μεγάλα συμφέροντα. Παίζουν τα αρέστα τους. Έχουν αποστολή να εκτελέσουν το πιο βρώμικο και ιδεχθές έργο. Τη διάλυση του εργατικού κινήματος και την καταστροφή του εργατικού κόσμου μέσω της σκλαβοποίησης της εργασίας και της ποινικοποίησης του συνδικαλισμού. Μια πολιτική καταστροφική που μέσα από την πλήρη ισοπαίδωση του παραγωγικού ιστού της χώρας έρχεται με αυτό το αντεργατικό νομοσχέδιο να δώσει τη χαριστική βολή στην εργατική τάξη. Μια αλαζονική και ξεδιάντροπη πολιτική χωρίς κοινωνικό πρόσωπο και αξίες, με μόνο οδηγό το κέρδος για τους λίγους και εκλεκτούς και την ολική καταστροφή για το λαό. Είδαμε τι έγινε στη ΔΕΗ. Μονάδες παραγωγικής ηλεκτρικής ενέργειας που θα μπορούσαν να αναβαθμιστούν περιβαλλοντολογικά και να αξιοποιούν τον εγχώριο λιγνίτη για πολλά ακόμη χρόνια, βιάστηκαν να τις απαξιώσουν και να κλείσουν προς όφελος επιχειρηματικών συμφερόντων. Δεν τους καίγεται καρφάκι ούτε για τις χαμένες θέσεις εργασίας, αλλά ούτε και για το μαρασμό ολόκληρων τοπικών κοινωνιών όπως η Πτολεμαΐδα και η Μεγαλόπολη. Δεν τους νοιάζει όμως ούτε για το κόστος της ενέργειας που θα εκτιναχθεί σε ύψη λόγω αθρώων εισαγωγών ρεύματος όταν το σύστημα ηλεκτροδότησης τα χτυπάει κόκκινα. Βλέπουμε την απαξίωση που επιτελείται εδώ και πολλά χρόνια στο Ινστιτούτο Γεωλογικών και Μεταλλευτικών Ερευνών με τη σκόπιμη υποστελέχωσή του καθώς και τη μεθοδευμένη εργολαβιοποίηση των έργων. Στόχος τους είναι ο ισχυρός και ανεξάρτητος φορέας του ΙΓΜΕ, που είναι θεματοφύλακας και εγγυητής σημαντικών πληροφοριών και έργων στρατηγικής σημασίας, να μετατραπεί σε ένα τμήμα εντελώς διαδικαστικού χαρακτήρα, με διορισμένο πολιτικό προϊστάμενο και αμφίβολη λειτουργία. Βλέπουμε τι γίνεται και ποια είναι η απαξίωση στα θεσμοθετημένα όργανα των συλλογικών διαπραγματεύσεων και μεσολάβησης όπως ο ΟΜΕΔ, αλλά και των ηλεκτρικών μηχανισμών η επιθεώρηση εργασίας, που αδυνατεί να λειτουργήσει λόγω υποστελέχωσης, αλλά και πολλές φορές λόγω ευθείας θεσμικής παρέμβασης. Βλέπουμε και βιώνουμε με τον πιο άγριο τρόπο τι γίνεται στη ΛΑΡΚΟ. Στο ίδιο έργο οι κυβερνώντες πρωταγωνιστές της κακοπαιγμένης ταινίας και οι κομπάρσοι εμείς, οι εργαζόμενοι, που θα μας ρίξουν το ξεροκόμματο και θα μας πετάξουν στο δρόμο. Οι εργαζόμενοι στη ΛΑΡΚΟ μετά από 17 μήνες ανασφάλειας, ομοιρίας και οικονομικής ασφυξίας αντιμετωπίζονται με τρόπο αδιάλακτο, αλαζονικό από τη σημερινή κυβέρνηση. Μια κυβέρνηση που ως εργοδότης δείχνει στη ΛΑΡΚΟ το χειρότερο καπιταλιστικό πρόσωπο, κλείνοντας το μάτι και δίνοντας το σύνθημα στο ΣΕΒ και στο κεφάλαιο για το τελειωτικό χτύπημα στον εργατικό κόσμο. Μας κουνάνε το δάχτυλο ως δικαστές, άνθρωποι που δεν έχουν δουλέψει ποτέ, δεν έχουν σηκώσει μανίκια, δεν έχουν ιδρώσει, δεν έχουν ματώσει για το μεροκάματο. Ανήκουν σε κόμματα χρεοκοπημένα, τόσο σε οικονομικό επίπεδο όσο και σε αξιακό. Η Νέα Δημοκρατία στο τέλος του 2020 χρωστούσε 350 εκατομμύρια ευρώ. Ποια περιουσία άραγε υποθήκευσε για να μπορεί να χρωστάει τόσα χρήματα? Πώς μπορεί αυτή να δανείζεται ενώ το χρέος συνεχώς αυξάνεται? Πώς μπορεί και φεσώνει ακόμη τις τράπεζες περίπου 100.000 ευρώ ημερησίως, ενώ ολόκληρες βιομηχανίες με περιουσία, παραγωγική δραστηριότητα, έσοδα, χιλιάδες εργαζόμενους να μην μπορούν να δανειστούν ούτε ένα ευρώ? Εδώ μιλάμε για τεράστιο σκάνδαλο και η δυσοδεία του είναι τόσο δυνατή που ξεχυλίζει και ξεσκεπάζει τη διαπλοκή της κυβέρνησης, τραπεζικού συστήματος και δικαιοσύνης. Μιλάνε και διατυμπανίζουν παντού για τα χρέη της ΛΑΡΚΟ, που οι ίδιοι δημιούργησαν όλα αυτά τα χρόνια που κυβερνούσαν. Όμως η ΛΑΡΚΟ έχει τεράστια περιουσία, που ακόμα και αυτοί την έκλεψαν με νομικά τερτύπια, αδιαφανείς διαδικασίες, προκειμένου να την ξεπουλήσουν σε ξένα κεφάλαια.
Η Λάρκο παράγει πλούτο, φέρνοντας συνάλλαγμα εκατομμυρίων ευρώ στη χώρα. Κατέχει και επεξεργάζεται πλούσια μεταλλεύματα νικελίου και κοβαλτίου, στρατηγικής σημασίας και παγκόσμια χαρακτηρισμένα ως τα μεταλλεύματα του μέλλοντος. Οι δυνατότητες και η προοπτική ανάπτυξη τεράστιες. Όλα αυτά τα ξέρουν και τα γνωρίζουν. Γι' αυτό έχουν στοχοποιήσει τη Λάρκο, ώστε να αμαυρώσουν την εικόνα της στην κοινή γνώμη και να δράσουν ανενόχλητοι στο έργο ξεπουλήματος και διάλυσης. Υπάρχουν ξένα συμφέροντα που θέλουν να καρποθούν τον εθνικό μας πλούτο και η κυβέρνηση δυστυχώς είναι ενορχιστρωτή στο έγκλημα. Όμως, οι εργαζόμενοι της Λάρκο σήμερα στέλνουμε ένα μήνυμα. Οι ζωές 1.200 οικογενειών είναι στον αέρα, αλλά δεν έχουμε πει ακόμα την τελευταία μας λέξη. Τόσο καιρό μας μετράν και τους μετράμε. Θα μας βρουν μπροστά τους. Σύσσωμοι και αποφασισμένοι μαζί με όλους εσάς, τους εργαζόμενους της χώρας, θα δώσουμε τη μάχη ενάντια σε αυτούς που καταστρέφουν τις ζωές μας και την Ελλάδα. Θα δώσουμε τη μάχη να μην περάσει το αντεργατικό έκτρωμα. Θα παλέψουμε να κρατηθούμε στη ζωή. Μαζί με χιλιάδες εργαζόμενους στη χώρα σηκώνουμε το ανάστημά μας και λέμε όχι σε αυτούς που κυβερνούν τον τόπο, όχι στην κατάργηση του οκταώρου, όχι στην κατάργηση των συλλογικών συμβάσεων και διαπραγματεύσεων, όχι στην ποινικοποίηση και φακέλωμα συνδικαλιστικής δράσης, όχι στην απαξίωση και υποστελέχωση της επιθεώρησης εργασίας, όχι στη μη τήρηση των μέτρων ασφαλείας και υγιεινής στους χώρους εργασίας, όχι στο ξεπούλημα της Λάρκο και του ορυκτού πλούτου της χώρας. Όχι στην ανεργία και τον οικονομικό μαρασμό χιλιάδων εργαζομένων. Κάτω τα χέρια από τη Λάρκο! Κάτω τα χέρια από την εργατική τάξη!